Ο Κωνσταντίνος Νίδερ 1865-1943. Ο Κωνσταντίνος Νίδερ γεννήθηκε στο Μεσολόγγι στις 11 Ιουλίου του 1865 και ήταν γιος του βαβαρού στρατιωτικού ιατρού του ελληνικού στρατού Ξηράς Φραγκίσκου Ξαβιέρου Νίδερ, ο οποίος είχε έρθει στην Ελλάδα με την έλευση του βασιλιά Όθωνα και της Αναστασίας Γιολδάση, κόρη Σουγιώτου Πλαχηγού. Οι Σουγιώτες είχαν ήδη παρουσία στην περιοχή από το 1823, όπου και έληξε η πολιορκία της πατρίδας τους του Σουλίου και αναγκάστηκαν να φύγουν νοτιότερα. Αποφοίτησε από τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων στις 12 Αυγούστου του 1887 με τον βαθμό του Ανθιπολοχαγού στο Σώμα του Μηχανικού. Το 1890 προήχθη σε υπολοχαγό και το 1898 σε λοχαγό, ύστερα από τη συμμετοχή του στον ατυχή Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897. Το 1903 πήρε εκπαιδευτική άδεια για να συνεχίσει τις στρατιωτικές του σπουδές στη Γαλλία. Όταν επέστρεψε στην Ελλάδα, ανέλαβε τη διοίκηση της Τρίτης Μεραρχίας Πεζικού από το 1904 έως το 1910. Διεύθυνε το γραφείο προσωπικού του στρατού, ενώ στον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο ανέλαβε τη διεύθυνση των εφεδριών. Το 1911 προβιβάστηκε σε αντισυνταγματάρχη και το 1912 διορίστηκε για μικρό χρονικό διάστημα αρχηγός της Επιτελικής Υπηρεσίας Στρατού, όπως ονομαζόταν τότε το Γενικό Επιτελείο Στρατού. Την περίοδο του εθνικού διχασμού παρέμεινε πιστός στο βασιλιά Κωνσταντίνο. Όμως, λόγω του διαλλακτικού χαρακτήρα του οποίου κράτησε καθ' όλη τη διάρκεια, παρέμεινε στο στράτευμα ακόμα και όταν ανήλθε στην εξουσία πάλι ο Ελευθέριος Βενιζέλος τον Ιούνιο του 1917. Με την είσοδο της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Νίδερ ανέλαβε τη διοίκηση της πρώτης μεραρχίας, με την οποία ανακατάλαβε από τους Βουλγάρους τις Σέρρες και τη Δράμα. Το Δεκέμβριο του 1918 ανέλαβε τη διοίκηση του πρώτου σώματος στρατού, με το οποίο και συμμετείχε στην εκστρατεία στην Ουκρανία, όπου παρέμεινε μέχρι τις 21 Μαΐου του 1917, όποτε και αντικαταστάθηκε από τον υποστράτηγο Ιάκωβο Νεγρεπόντι. Στη συνέχεια μετατέθηκε στη Μικρά Ασία, όπου και ανέλαβε την διοίκηση των δυνάμεων στην πεδιάδα του Μέανδρου. Τον Ιούνιο του 1919, με την έναρξη των επιχειρήσεων στη Μικρά Ασία, ο Νίδερ ανέλαβε την διοίκηση του στρατού κατοχής Μικράς Ασίας, θέση που κράτησε μέχρι το Δεκέμβριο του 1917, όταν και επέστρεψε στη διοίκηση του Α Σώματος Στρατού, από την οποία πάθηκε τον Φεβρουάριο του 1920. Η επάνωδος του Βενιζέλου στην εξουσία τον αποκατάστησε στην διοίκηση στρατού από τις 21 Σεπτεμβρίου του 1922. Διορίστηκε διοικητής της στρατιάς Θράκης. Στην θέση αυτή παρέμεινε μέχρι τις 25 Δεκεμβρίου του 1923, οπότε και αποστρατεύτηκε κατόπιν αιτήσεώς του στο βαθμό του αντιστρατήγου. Συνέχισε να ασχολείται με τα στρατιωτικά, όπου μεταξύ του 1925 και 1926 διετέλεσε υφυπουργός στρατιωτικών. Πέθανε στην Αθήνα το 1943 σε ηλικία 78 ετών.